Είναι Τρίτη λοιπόν 6 του Μάη και με βάση τον κώδικα κάλυψης των εκλογών από το ψηφοδέλτιο της Συμμαχίας Πολιτών φιλοξενούμε σήμερα τον κύριο Σίμω Αγγελίδη. Καλημέρα σας κύριε Αγγελίδη, καλώς ορίσατε στο Ράδιο Πάφος. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Να σας ευχηθούμε προκαταβολικά καλή επιτυχία κύριε Αγγελίδη και να ξεκινήσω με το θέμα του αποτελέσματος που είναι αν θέλετε και το διακύβευμα. Είναι ενθαρρυντικές αντιλαμβάνουμε κάποιες μετρήσεις που έχουν γίνει τελευταία, έτσι. Δείχνουν να σας δίνουν μια προοπτική. Μάλιστα, η Συμμαχία Πολιτών είναι ικανοποιημένη με τις μετρήσεις που γίνονται, όμως να πω και το εξής. Κάνουμε διαρκώς δικές μας μετρήσεις και οι μετρήσεις αυτές εδράζονται στο ότι κατεβαίνουμε στον κόσμο, μιλούμε με τον κόσμο, νιώθουμε και συμμεριζόμαστε την οργή και απογοήτευσή τους σε σχέση με το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Κύπρο, η διαπλοκή, η διαφάνεια, η ατιμωρησία. Και βεβαίως εκείνο το οποίο μετά από διάλογο ο πολίτης αντιλαμβάνεται είναι ότι έχει την μοναδική ευκαιρία να αλλάξει αυτά τα δεδομένα με τη δική του ψήφο. Αντιλαμβάνεται ότι η αποχή θα συντηρήσει απλά το κατεστημένο αυτόν το οποίο τον έχει φέρει σε αυτήν την άθλια κατάσταση τόσο όσον αφορά την οικονομία και το Κυπριακό, και αντιλαμβάνεται ότι θα πρέπει να ενεργήσει, δηλαδή να πάρει ο ίδιος και να αντλήσει παραδείγματα ενδεχομένως από την Ελλάδα, όπου το ΠΑΣΟΚ, έναν κόμμα του 48%, έχει γίνει έναν κόμμα του 3%. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και στην Κύπρο, εφόσον οι πολίτες το πιστέψουν. Και μόνο έτσι μπορεί να υπάρξει τιμωρία και μόνο έτσι μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα για να έχουμε καλύτερες μέρες σε αυτόν τον τόπο. Ναι. Συνήθως λέμε ότι είναι πολύ συντηρητικοί οι ψηφοφόροι στην Κύπρο και δύσκολα μετακινούνται. Νομίζετε ότι πλησιάζει στιγμή που ο κόσμος θα τιμωρήσει τα παλαιά κόμματα ενδεχομένως για την κατάσταση που έχει οδηγηθεί ο τόπος, κύριε Αγγελίδη? Είναι σωστή η τοποθέτηση σας ότι ο κόσμος εδώ στην Κύπρο είναι πολύ συντηρητικός. Όμως ζούμε πρωτόγνωρες καταστάσεις, ζούμε μνημόνιο, ζούμε δεκάδες χιλιάδες ανέργους, ζούμε μειώσεις μισθών, εξαφάνιση όλων των κοινωνικο-οικονομικών ωφελημάτων ή βοηθημάτων τα οποία υπήρχαν, και φαίνεται ότι ακόμα δεν έχουμε φτάσει στον πάτο. Επομένως, οι πολίτες αναζητούν τρόπους και διεξόδους αφενός να τιμωρήσουν την κατάσταση την σημερινή, η οποία έχει φέρει αυτά τα αποτελέσματα, αλλά και κάποιους οι οποίοι προτείνουν τρόπους διεξόδου από αυτή τη διαδικασία, παραδείγματος χάρη τη Συμμαχία Πολιτών. Και θα δώσω έναν έτσι παράδειγμα για να αντιληφθεί ο κόσμος. Έχει από το Σεπτέμβριο του 2013, όπου η Συμμαχία Πολιτών έχει καταθέσει συγκεκριμένη πρόταση νόμου για μείωση κατά 50% όλων των δανειστικών επιτοκίων. Δηλαδή είτε είναι σπουδαστικών, στεγαστικών, επαγγελματικών ή άλλων δάνειων. Και μάλιστα αυτή η πρόταση νόμου έχει γίνει αφού είχαμε έρθει σε επικοινωνία μαζί με τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία επιβεβαίωσαν ότι μια τέτοια πρόταση συνάδει με το κεκτημένο. Αυτή η πρόταση δεν έχει μπει καν στην ατζέντα της Επιτροπής Οικονομικών. Και θα πρέπει οι πολίτες να προβληματιστούν γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Ενώ από τη μία τα κόμματα λένε, ή τα άλλα κόμματα, εν πάση περιπτώσει, λένε ότι θα πρέπει να βοηθήσουμε τους πολίτες σε αυτήν την άθλια οικονομική κατάσταση στην οποία βρίσκονται, εμείς έχουμε κάνει συγκεκριμένη πρόταση και αντί η πρόταση αυτή να συζητηθεί και να προωθηθεί άμεσα, ούτως ώστε να υπάρξουν διευκολύνσεις σε αυτούς οι οποίοι σήμερα βιώνουν την οικονομική κρίση και την κατάσταση, δυστυχώς παραμένει εκεί και δεν έχει τεθεί καν στην ατζέντα της Επιτροπής Οικονομικών. Μάλιστα. Λοιπόν, περί άλλων τυρβάζομαι δηλαδή. Γιατί για να πούμε και στην ουσία του ζητήματος των οικονομικών σκανδάλων, ευελπιστείτε, βλέπετε ότι θα υπάρξει τιμωρία ή όχι? Εγώ εκείνο το οποίο παρατηρώ είναι ότι αυτή τη στιγμή το μόνο άτομο το οποίο έχει διωχθεί για οτιδήποτε έχει σχέση με σκάνδαλα, Κύπρος πολίτης εννοώ, βρίσκεται στην Ελλάδα. Και αντιλαμβάνεστε ότι θα πρέπει επιτέλους οι ιδιοκτικές αρχές να κινητοποιηθούν με τάχιστους ρυθμούς, ώστε να αποδοθούν οι ευθύνες εκεί όπου υπάρχουν. Και όπου υπάρχουν, βεβαίως, όποιοι και αν είναι αυτοί, θα πρέπει να τιμωρηθούν. Εκείνο το οποίο ξενίζει, όμως, είναι και η στάση της Βουλής, παραδείγματος χάρη, η οποία ακόμα δεν έχει καλέσει τον κύριο Ευγενόπουλο, ούτως ώστε να έρθει να καταθέσει ο ίδιος. Ούτε βεβαίως και οι δικές μας ιδιοκτικές αρχές έχουν ζητήσει να έρθει για να μπορέσει να δώσει μαρτυρία. Κάθε φορά φαίνεται ότι όλοι παίζουν το παιχνίδι της σιωπής, καθότι φαίνεται ότι οι περισσότεροι ή η συντριπτική πλειοψηφία αυτών είναι εμπλεκόμενοι ή διαπλεκόμενοι σε συγκεκριμένα οικονομικά σκάνδαλα. Και ο ένας εκβιάζει ή απειλεί ότι αν ανοίξει το στόμα του θα πάρει και τους άλλους και θα τους συμπαρασύρει.
νομίζω πρόσφατο παράδειγμα είναι εκείνο το οποίο ελέγχθηκε από πρόεδρο κόμματος ότι όλοι μαζί έχουμε λάβει χρηματοδοτήσεις και δεν θα πρέπει να θεωρηθεί αυτό το πράγμα ως μεμπτό. Παράλληλα, δηλώσεις τύπου του κ. Πάγκαλου «μαζί τα φάγαμε» προσπαθούν να περάσουν στην κοινωνία του κόσμου μια γενική απαξίωση. Και ο λόγος είναι πολύ συγκεκριμένος. Όταν υπάρξει μια γενική απαξίωση προς την πολιτική και τους πολιτικούς, εκείνο το οποίο θα συμβεί είναι ότι ο κόσμος θα κρίνει ότι δεν έχει καμία άλλη εναλλακτική πρόταση. Άρα μεθοδευμένα καλλιεργούν την αποχή με έμμεσον ή άμεσον τρόπο στο συνειδητό ή υποσυνείδητο του Κύπριου πολίτη. Γιατί? Διότι ο πολίτης, ενώ θα έχει την ευκαιρία να τιμωρήσει αυτούς οι οποίοι έχουν δημιουργήσει αυτή την κατάσταση, τελικά θα απελπιστεί τόσο πολύ και θα πάει στην αποχή. Και πρέπει να πω το εξής. Και ευνοεί εννοείται τους μεγάλους η αποχή, έτσι. Βεβαίως ευνοεί τους μεγάλους και βεβαίως δεν θα υπάρξει οποιαδήποτε ανατροπή ή διαφοροποίηση. Δηλαδή κάποιος ο οποίος θα πάει στην αποχή δεν νομιμοποιείται σε μεταγενέστερη φάση να έχει οποιοδήποτε παράπονο από το σημερινό κατεστημένο ή τη σημερινή κατάσταση. Διότι την ώρα που είχε τη δυνατότητα να εκφράσει με συγκεκριμένον τρόπο την οργή του, επέλεξε τον καναπέ. Κάτι το οποίο του στερεί το δικαίωμα να διαμαρτύρεται στον άλλο. Όμως θα πω και το εξής. Προοπτικές υπάρχουν. Ελπίδα υπάρχει. Θα σας δώσω δύο στοιχεία τα οποία θα πρέπει να βάλει καλά στο μυαλό του κάθε Κύπριος πολίτης για να αντιληφθεί το παιχνίδι που γίνεται στην πλάτη του. Τα οποία στοιχεία δόθηκαν από τον κύριο Σόλων Κασίνη σε πρόσφατες ομιλίες και παρουσιάσεις που έκανε για τη Συμμαχία Πολιτών. Το πρώτο στοιχείο είναι και κάτι το οποίο επιβεβαιώθηκε και σε προγενέστερα δημοσιεύματα είτε από την Royal Bank of Scotland είτε από την Deutsche Bank, ότι έχουμε φυσικών αέριων αξίας το ελάχιστον 600 δισεκατομμύρια και το μέγιστο 1,3 τρισεκατομμύρια ευρώ αξίας. Αυτό είναι ένα δεδομένο το οποίο λίγο πολύ ήταν γνωστό. Θα προσθέσω όμως ακόμα ένα δεδομένο. Οι Noble, οι διευθυντές της, τον Δεκέμβριο του 2013 έχουν κάνει ανακοίνωση ότι υπάρχουν τουλάχιστον στο δικό τους οικοδόμημα 3 δισεκατομμύρια βαρέλια πετρέλαιων, το οποίο είναι πέραν των $100 το κάθε βαρέλι αυτή τη στιγμή στη διεθνή αγορά, πετρέλαιων, unrisked μάλιστα λένε, δηλαδή με βεβαιότητα. Μάλιστα, χωρίς ρίσκο, ναι. Αυτές οι δηλώσεις γίνονται από εταιρείες οι οποίες είναι εισηγμένες σε χρηματιστήρια και στις οποίες έχουν ποινικές και αστικές ευθύνες οι διευθυντές τους και ως εκ τούτου δεν γίνονται ποτέ εκτός και αν υπάρχει βεβαιότητα. Άρα, αυτή τη στιγμή μας έχουν πείσει ότι ένα κράτος το οποίο χρωστά περίπου 17 δισεκατομμύρια, ενώ έχει μια περιουσία της τάξης των πολλών εκατοντάδων δισεκατομμυρίων ή και τρισεκατομμυρίων, τόσο στο φυσικό αέριο όσο και στο πετρέλαιο, έχει πτωχεύσει. Κάτι το οποίο είναι αδιανόητο. Μάλιστα. Συνεπώς υπάρχει ελπίδα, λέτε. Το θέμα είναι να το θελήσει και ο λαός, έτσι. Βεβαίως υπάρχει ελπίδα και το θέμα είναι ο λαός να πάρει αποφασιστικά το μέλλον στα δικά του χέρια και να πει ότι φτάνει πλέον, δεν είμαι ικανοποιημένος με αυτή την κατάσταση, αλλά αυτή η απογοήτευση, η δικαιολογημένη απογοήτευση, να κατευθυνθεί προς ορθή ψήφων ή έστω και τιμωρητική ψήφο, ούτως ώστε τα μηνύματα να περάσουν ότι ο λαός πλέον δεν ανέχεται αυτή την κατάσταση και θέλει την αλλαγή, θέλει την ανατροπή, θέλει κάτι καινούριο, θέλει κάτι διεκδικητικό, διότι μόνο με κάποια διεκδίκηση μπορεί να υπάρξει μια θετική εξέλιξη σε σχέση και με την οικονομία αλλά και στο Κυπριακό. Σκάνδαλα τύπου πρώην διοικητή της Κεντρικής Τράπεζας, όπου του δίνουμε κάποια ποσά, κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ για να φύγει, ούτως ώστε να μην ανοίξει το στόμα του, παραβιάζοντας η ίδια η κυβέρνηση τα περιοριστικά μέτρα τα οποία έχει επιβάλει σε όλους τους πολίτες τους δικούς της. Η σκάνδαλα τύπου κλειστές τράπεζες, αλλά βγαίνουν και διοχετεύουμε δισεκατομμύρια στο εξωτερικό, αντιλαμβάνεστε ότι αυτά θα πρέπει να εξαφανιστούν και μάλιστα εκείνοι οι οποίοι τα έχουν κάνει αυτά ή εκείνοι οι οποίοι με την ανοχή τους επέτρεψαν να διαπραχθούν αυτά τα εγκλήματα εις βάρος του λαού, όλοι αυτοί να τιμωρηθούν. Λοιπόν, να πούμε κάτι ή να μας πείτε και να εκτιμήσετε, αν θέλετε, κάτι για τη δική σας υποψηφιότητα πριν ολοκληρώσουμε, κύριε Αγγελίδη. Πώς θα πάτε, τι μηνύματα παίρνετε? Να σας πω, είμαι ένα άτομο το οποίο είναι σχετικά νεαρό σε ηλικία, όμως οι εμπειρίες εργασίας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο της Χάγης μου έχουν δώσει τη δυνατότητα να αντιλαμβάνομαι πλήρως το τι συμβαίνει και τι χρειάζεται να γίνει σε σχέση με την Ευρώπη και το Ευρωκοινοβούλιο. Ο κόσμος αντιλαμβάνεται και δέχεται όχι μόνο τη δική μου υποψηφιότητα, αλλά όλες τις υποψηφιότητες της Συμμαχίας Πολιτών ως εισάξιες και μας αγκαλιάζει διότι αντιλαμβάνεται ότι μιλούμε με καθαρά χέρια
και εκείνα τα οποία λέμε είναι οι πραγματικότητες. Δεν χαϊδεύουμε σε καμία περίπτωση τα αυτιά των ψηφοφόρων, τους λέμε και σκληρές αλήθειες και εκείνο το οποίο καλούμε τον κάθε ψηφοφόρο είναι να ασκήσει έναν κριτικό πνεύμα, ούτως ώστε να καταλήξει και να αντιληφθεί ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι θα εξυπηρετούν τα συμφέροντα του λαού και ποιοι θα είναι εκείνοι οι οποίοι θα εξυπηρετούν τα συμφέροντα της Τρόικα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς λέμε καθαρά ότι έχουμε θέσεις συγκεκριμένες, οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν αυτόν τον τόπο να ξεφύγει και από την κρίση και από την ανεργία και από αυτόν τον σαθρόν πολιτικών κατεστημένων το οποίο βιώνουμε καθημερινά σήμερα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, κύριε Αγγελίδη. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα.